Πόσο και ώρα ακόμα θα μείνεις? Δεν ξέρω, μέχρι να βρω την έμπνευση που χρειάζομαι. Πιάσε λίγο το μάραθον, σκοτουλάπη δίπλα σου. Τι είναι ο μάραθος? Πάντως, δεν περίμενα να με δεχτείς. Απ' την τέταρτη επιστολή και μετά συνέχισα να στέλνω απλά από πείσμα. Έχεις διαλέξει θέμα για το έργο σου? Έχω αρκετές ιδέες. Όχι κάτι συγκεκριμένο απαραίτητα. Θες να πεις πως οι άνθρωποι κάποια στιγμή θα πάψουμε να μαγειρεύουμε? Παρατηρήσα ότι δεν υπογράφεις τους πίνακες σου. Ξέρω ποια είσαι. Ίσως θα έπρεπε να αναθεωρήσουμε και δύο τις απόψεις μας. Ίσως τόσα χρόνια ζεις μέσα σε ένα μεγάλο ψέμα. Ίσως έτσι αναιρείς τις ίδιες αντιλήψεις που τόσο σκληρά προσπαθείς να μου περάσεις. Ήρθες για να βρεις την απόλυτη έμπνευση, έτσι δεν είναι? Πάμε. Άφησέ το. Δεν θα το χρειαστείς. Δώσε μου το χέρι σου. Τι? Το χέρι σου.